είναι εμπνευσμένα από προσωπικές μου ιστορίες και από προσωπικές διηγήσεις της ζωής μου που όφιλα να πω κι εγώ ή στον εαυτό μου ή στον κόσμο και να συνομιλήσω με τον θεατή μου. Η έκθεση αυτή είναι σε καμβά με λάδι. Η επιλογή των χρωμάτων είναι ζωντανά, όμως είναι ήρεμα, έχουν μια ηρεμία και μια αρμονία μεταξύ τους. Έχουν δημιουργηθεί στο πάτωμα, ο καμβάς ήταν flat στο πάτωμα, έλεγχα εγώ το πόσο τεντωμένος θα ήταν ο καμβάς μου ή όχι, να δημιουργηθεί μια ιδιαίτερη ελαστικότητα στο τελάρο μου και δημιουργούσα διάφορες μορφές, διάφορες σκιάσεις. Όταν το έκανα κάπως έμοιαζε σαν να χόρευα πάνω από τους πίνακες. Τα σήκωνα και με τα χέρια μου και έκανα αυτές τις κινήσεις. Να αναμειχθούν τα χρώματα ακριβώς όπως ένιωθα εκείνη τη στιγμή, ακριβώς ό,τι άκουγα εκείνη τη στιγμή, γιατί πάντα ζωγραφίζω με μουσική, είτε και με στίχους, είτε και σκέτες μελωδίες και instrumentals. Οφείλω και προτείνω το κοινό μου να δει εκείνοι τι σκέφτονται, τι βλέπουν μέσα σε αυτές τις αφηρημένες μορφές. Ο κάθε άνθρωπος σκέφτεται και θα βλέπει διαφορετικά πράγματα, άρα εγώ τον παρακινώ να δει κάτι δικό του, να δει κάτι δικό του μέσα από εμένα. Και νομίζω έτσι χτίζω τη σχέση μου με το κοινό μου. Θέλω να συζητήσω με τον άνθρωπο που έχω απέναντί μου και πιο πολύ να τον κάνω εκείνος για μόνος του να σκεφτεί και να αναρωτηθεί εκείνος. Τι είπα, τι συζήτησα σήμερα, τι είδα σήμερα, τι θυμήθηκα σήμερα μέσα από όλο αυτό. Και να είναι πιο ήρεμος, πιο μαλακός με τον εαυτό του, να ζήσει μια πιο δυνατή και ήρεμη και ειλικρινή ζωή. Ένας άλλος μου στόχος επίσης είναι να έρθουν άνθρωποι που δεν έχουν σχέσεις με τις τέχνες, να τον καλέσουμε, να τον φέρουμε σε έναν χώρο έκθεσης πιο καλλιτεχνικό, πιο εικαστικό, όπου εδώ θα νιώσει πολλά διαφορετικά συναισθήματα και πράγματα που μπορεί να μην είχε νιώσει στο παρελθόν, που μπορεί να μην νιώθει στην καθημερινότητά του λόγω της πίεσης. Πιστεύω πως ένα έργο ποτέ δεν τελειώνει πραγματικά. Πιστεύω πως πάντα υπάρχει αυτή η ενεργή σχέση μεταξύ του ανθρώπου και του έργου τέχνης. Το ένα επηρεάζει το άλλο. Ταυτόχρονα είναι στο πού θα βρίσκεται ο άνθρωπος, σε τι φάση της ζωής του θα βρίσκεται και πού θα βρίσκεται και το έργο τέχνης, πού θα το έχουν τοποθετήσει, τι ανθρώπους θα έχει γύρω του και αυτή η ενεργή σχέση που θα τους κάνει συνεχώς να αναρωτιούνται και να φιλοσοφούν ίσως πράγματα. Αυτό που αλλάζει το έργο είναι οι εμπειρίες του ανθρώπου, το μάτι του ανθρώπου, οι σκέψεις του ανθρώπου και το τι βλέπει εκείνος πάντα. Και κάθε μέρα κάτι διαφορετικό που βλέπει, νομίζω έτσι διαφοροποιείται και η ιστορία του έργου, που ίσως και γι' αυτό πιστεύω ότι δεν φτάνει και ποτέ σε μια ολοκληρωμένη εικόνα.